Στη δευτερολογία του, ο κύριος Πρωθυπουργός επέλεξε να απαντήσει στον κύριο Τσίπρα και τον κύριο Βαρουφάκη. Βολική και εύκολη στόχη και οι δυο. Διαφώνησαν συμφωνώντας με την κυβέρνηση για διαφορετικούς βέβαια λόγους ο καθένας. Όμως, ο κύριος Πρωθυπουργός δεν άρθρωσε λέξη στην ουσιαστική, πολιτική και ιστορική επιχειρηματολογία που τεκμηρίωσε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας τις θέσεις του. Και αυτό δεν το έκανε γιατί δεν μπορεί να το κάνει. Ο λαός σας βγάλει τα συμπεράσματά του. Δεύτερον, κανείς από κυβέρνηση και αντιπολίτευση ανάμεσα στις Μπελαρά και Ραφάλ, κορβέτες Γκόγουιντ και F-16 και υποβρύχια που πήγαν και ήρθαν στη συζήτηση σήμερα, στις τοποθετήσεις. Κανείς τους δεν γνωρίζει ότι οι φρεγάτες, τα αεροπλάνα, τα υποβρύχια, τα άρματα χωρίς τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων και τους στρατευμένους, τους φαντάρους, είναι πανάκριβα παλιοσίδερα. Ή μήπως το γνωρίζουν, αλλά το αγνοούν. Δισεκατομμύρια για τους εξοπλισμούς, όμως η κυβέρνηση τους χρωστάει δεδουλευμένα, τους χρωστάει υπερορίες νυχτερινά, δεν τους επιστρέφει διπλοκρατήσεις, γιατί κύριε Υπουργέ της Εθνικής Άμυνας έχετε πει στο παρελθόν ότι δεν το επιτρέπουν τα δημοσιονομικά της χώρας. Χωρίζετε οικογένειες, γιατί αρνείστε επί της ουσίας την συνυπηρέτηση συζύγων. Όλοι αυτοί, και είναι δεκάδες χιλιάδες, ασκρίνουν την πολιτική σας. Ένα ακόμη σχόλιο πριν πω στην ουσία της ομιλίας μου. Ο κύριος Τσίπρας δεν ξεπλένεται για την επιλογή του Καμένου ως υπουργού με την ευθύνη που έχει ο κύριος Μητσοτάκης με την επιλογή ως βουλευτού του Μπογδάνου. Αναντήρητα, η συμφωνία που συζητείτε σήμερα για την αστική τάξη της Ελλάδας είναι μια πολύ καλή συμφωνία. Είναι όμως καταστροφική για τα συμφέροντα του λαού. Είναι μια ακόμη νάρκη στο πεδίο της ειρηνικής συμβίωσης των λαών της ευρύτερης περιοχής. Αποβλέπει σε νέα πεδία κερδοφορίας σε βάρος των χωρών της υποσαχάριας Αφρικής, δημιουργώντας συνθήκες συμμετοχής σε τεράστια κέρδη των επιχειρηματιών, της ενέργειας, των κατασκευών, της πολεμικής βιομηχανίας, των επικοινωνιών και άλλων. Ακούστηκαν φεδρά επιχειρήματα. Η καλύτερη, λέει, συμφωνία από ιδρύσεως του ελληνικού κράτους. Είναι αυτή εδώ, η Ελληνογαλλική Συμφωνία. Ή είναι μια συμφωνία η οποία αγγίζει τα όρια του ενιαίου αμυντικού δόγματος Ελλάδας-Γαλλίας. Το είπε ο εισηγητής της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Λαζαρίδης, στην εισήγησή του. Προφανώς η κυβέρνηση, λέγοντας Ελλάδα, εννοεί την αστική τάξη της Ελλάδας. Όμως, δεν είναι αυτό το θέμα. Υλοποιώντας αυτό το δόγμα, η γαλλική μπότα συνθλίβει καθημερινά το λαό, για παράδειγμα της Κεντροαφρικανικής Δημοκρατίας, και όχι μόνο. Και αυτό γιατί η γαλλική κυβέρνηση δολοφονεί, ξεριζώνει, καταδικάζει ένα ολόκληρο λαό στη δυστυχία. Γιατί, μεταξύ των άλλων, εκπροσωπεί και τα συμφέροντα, έναν θα αναφέρω, του ενεργειακού κολοσσού Αρεβά, τα πυρηνικά εργοστάσια του οποίου έχουν ανάγκη από όλο ένα περισσότερες ποσότητες ουρανίου που υπάρχει άφθονο σε αυτές τις χώρες. Αυτό πληρώνουν με αίμα. Έχετε δίκιο, κύριοι της κυβέρνησης, όταν λέτε ότι υπάρχει ταύτιση αμυντικού δόγματος Γαλλίας-Ελλάδας. Μόνο που κάτω από αυτό τον τίτλο της ταύτισης κρύβεται και συγκαλύπτεται την εναγώνια προσπάθεια για ένα κοινό φαγοπότη των αστικών τάξεων Ελλάδας-Γαλλίας. Αυτόν τα δόγματα ταυτίζονται και όχι των λαών αυτών των χωρών. Καμαρώνεται και υπερπροβάλλεται τη δίθεν δυναμική ασφάλειας που δημιουργεί η ρήτρα αμυντικής συνδρομής μεταξύ Ελλάδας και Γαλλίας, δηλαδή την αμοιβαιότητα. Την παρουσιάζεται ως δίθεν ασπίδα απέναντι στην προκλητικότητα της τουρκικής αστικής τάξης.
Η πραγματικότητα όμως αποκαλύπτει πως τέτοιες δεσμεύσεις γίνονται φτερό στον άνεμο των υπεριαλιστικών σχεδιασμών. Το ίδιο συμβαίνει και στην περίπτωση της τάσης του ΝΑΤΟ στα ελληνοτουρκικά. Αυτό αποκαλύπτει και το ευρωπαϊκό παζάρι εφόλης της ύλης. 200 χρόνια ύπαρξης του νεοελληνικού κράτους. Πάντοτε από την ημέρα της γένεσής του οι αστικές τάξεις, όπως ήταν ιστορικά διαμορφωμένες σε αυτή την πορεία, δένανε τη χώρα πάνω σε ισχυρές χώρες. Δεν υπήρξε μία φορά που μία τέτοια χώρα να κινηθεί και να στηρίξει τα συμφέροντα του ελληνικού λαού. Κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ, δηλώσατε ότι αποδέχεστε ως στρατηγικά ορθή την Ελληνογαλλική Συμφωνία. Αποδέχεστε, χωρίς την παραμικρή ένσταση και κριτική, το γεγονός ότι η συμφωνία αυτή στηρίζει και στηρίζεται στους δύο βασικούς πυλώνες των ματωμένων υπεριαλιστικών επεμβάσεων, το ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Προσπαθείτε να καμουφλάρετε την ταύτιση της θέσης σας με αυτής της κυβέρνησης πίσω από δίθεν διαφωνίες στη διατύπωση του γεωγραφικού εύρους υποστήριξης που δηλώνει ότι παρέχει το άρθρο 2 ή την δίθεν διαφωνία σας για την μορφή των επεμβάσεων στην υποσαχάρια Αφρική που ενδεχομένως να κληθεί να συνδράμει η Ελλάδα τη Γαλλία. Η στάση σας είναι υποκριτική και παραπλανητική και σας ρωτάμε ευθέως, όσο κι αν το ερώτημα αυτό είναι ρητορικό. Τι ρόλο έπαιζαν τα ευρωενωσιακά στρατηγεία της Λάρισας, όντας εσείς κυβέρνηση, σχεδίαζαν και δοκίμαζαν επιχειρησιακά σχέδια επεμβάσεων στην Αφρική μέσω ασκήσεων, ναι ή όχι? Η απάντηση είναι ναι. Το Ελληνικό Στρατηγείο Επιχειρήσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το ΕΣΕΕ, στη Λάρισα, πάντα με σας κυβέρνηση, προετοίμαζε επεμβάσεις σε χώρες της Κεντρικής Αφρικής, ναι ή όχι? Η απάντηση είναι ξανά ναι. Ξέρετε τι έγραφαν τα σενάρια αυτών των ασκήσεων? Σας το διαβάζω ακριβώς. Με αφορμή δήθεν εθνικές και φυλετικές διαφορές, το Ευρωπαϊκό Στρατηγείο ανέλαβε να δημιουργήσει ένα ασφαλές περιβάλλον, έτσι ώστε να διεξαχθεί δημοψήφισμα σύμφωνα με την πολιτική απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ήτανε η άσκηση Μίλεξ 16 με εσάς κυβέρνηση. Και είναι η επίσημη διατύπωση του σεναρίου. Αντίστοιχες ασκήσεις υπήρξαν κι άλλες. Η Multilayer 18, η Seven Stars 18 δοκίμαζαν παρεμφερή σενάρια και ήσασταν εσείς κυβέρνηση. Αφήστε λοιπόν κατά μέρος τις δήθεν ηθικολογικές αναστολές για τις επεμβάσεις. Το κόμμα σας είναι χωμένο μέχρι το λαιμό στη δημιουργία επιθετικών υποδομών έναντι άλλων λαών. Η Ελλάδα είναι γεμάτη σήμερα με επιθετικές αμερικανικές βάσεις. Είναι αποκαλυπτική επίσης η στάση σας για την ανανέωση της συμφωνίας για τις βάσεις με τη ΣΥΠΑ. Μια συμφωνία που μετατρέπει την Ελλάδα σε μια προκάλυπτη στρατιωτική επιθετική πλατφόρμα για τους λαούς της περιοχής και όχι μόνο. Ολοκληρώστε, κύριε Παπαναστάση. Έχετε κυρίες και πολύ κύριοι το χρόνο της κυβέρνησης, όσο κι αν πανηγυρίζετε, δεν κρύβεται ότι η συμφωνία αυτή δεν υπηρετεί τα λαϊκά συμφέροντα και την άμυνα της χώρας. Υπηρετεί τις γενικότερους στόχους της ελληνικής αστικής τάξης στην αντιπαράθεση με την τουρκική. Μπλέκει βαθύτερα το λαό μας στους σχεδιασμούς της Γαλλίας, του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στους φοδρούς υπεριαλιστικούς ανταγωνισμούς και τέλος συμβαδίζει με την Ελληνοαμερικανική Συμφωνία για τις στρατιωτικές βάσεις. Είναι αναγκαίο, και κλείνω κύριε Πρόεδρε, ο λαός να περάσει στην αντεπίθεση, να αναμετρηθεί με την εξουσία του κεφαλαίου για την ανατροπή της, για να οικοδομήσει σχέσεις αμοιβαίου ωφέλους και να ζήσει ειρηνικά με τους γειτονικούς λαούς.